Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου, διού Θεοπρεπώς εδογματίσας την φύσιν των όντων ετράνωσας, κατ' των ανθρώπων ηθικάτε κοσμήσας, βασίλειον ιερατεύμα, Πατέρος Ιε, Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα έλεος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε της πόλης μας, κύριε Γιάννη Κωνσταντάτε, κυρία και κύριοι συμπρόεδροι της Εθνικής Αρμενικής Επιτροπής Ελλάδας, κύριε Πρόεδρε της Πανελλήνιας Ένωσης Ασσυρίων, αγαπητά μέλη και αντιδήμαρχοι του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην τελετή κοπής της Αγιοβασιλιάτικης Πίτας μας. Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκδήλωση μιας χρονιάς σταθμός στην πορεία του Ιστορικού Συλλόγου μας. Φέτος η Ένωση Ποντίων Σουρμένων κλείνει 100 χρόνια από την ίδρυσή της. 100 χρόνια ιστορίας, παράδοσης, κοινωνικής προσφοράς, 100 χρόνια πολιτισμού. Πολλά έχουμε να πούμε αυτή τη χρονιά και πολλά περισσότερα έχουμε να κάνουμε. Ας μας αξιώσει ο Θεός να έχουμε ευλογημένη χρονιά με υγεία, ευτυχία και ειρήνη. Καλή χρονιά σε όλους σας και στις οικογένειές σας. Θα ήθελα να παρακολουθήσουμε τη χοροδία του Συλλόγου που θα μας ψάλει τα παραδοσιακά ποντιακά κάλαντα της πρωτοχρονιάς. Επικεφαλής χωράρχης της χοροδίας μας είναι ο αρχιμουσικός της Στρατιωτικής Μουσικής Φρουράς Αθηνών, ο ταγματάρχης κ. Καλπακίδης Απόστολος. Θα ακολουθήσει ένα ακόμα τραγούδι αφιερωμένο στην κυρά του Πόντου, στην Παναγία του Όρους Μελά της Τραπεζούντας, τη Σουμελάση Παναγιά.
Ελληνικού Αργυρόπουλης, τον κύριο Γιάννη Κωνσταντάτο, να συνεχίσουμε τη διαδικασία με την πίτα μας. Γεια σου, Γάπη. Τι να κόψω εδώ εγώ. Το φλουρί τι έχει μέσα, Πρόεδρε? Το φλουρί είναι ένα πολύ ωραίο δώρο για το σπίτι αυτού που θα το κερδίσει. Λοιπόν. Σεβαστοί πατέρες, Πρόεδρέ μου, παιδιά της Ένωσης Ποντίων, συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, κύριε Ταγματάρχη, πολύ χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας, τιμή μας. 100 χρόνια. 100 χρόνια και όμως, αγαπητέ Γιώργο Σαραφίδη, εσείς είστε εδώ και συνεχίζετε. Αν μπορούμε να γυρίσουμε νοερά 100 χρόνια πίσω, σκεφτείτε δηλαδή τι συναντήσαν οι δικοί σας οι άνθρωποι, οι πρόγονείς σας, ερχόμενοι εδώ, βράχο, ξερή γη, χώμα, άνυδρο χώμα κιόλας, και δώσανε ζωή. Και 100 χρόνια μετά, πού βρισκόμαστε? Με τα παιδιά της Ένωσης Ποντίων, τους συνεχιστές αυτής της παράδοσης, αυτών των αξιών, των τραντέλινων που θα έλεγε και ο Λάζος, αν ήταν κοντά μας σήμερα, σε ένα πανέμορφο χώρο, που ευτυχώς, Γιώργο, δεν βάλαμε καθίσματα, γιατί θυμάσαι ότι είχε γίνει μεγάλη συζήτηση αν πρέπει δεν πρέπει το θέατρο να έχει μόνιμα καθίσματα. Λέμε όχι, γιατί το χρησιμοποιούν οι πόντοι για τις εκδηλώσεις τους και πρέπει να έχει και αυτό το χαρακτήρα. Και η εξέλιξη και ο πολιτισμός συνεχίζονται, αμύωτα. Όχι 100, 3.000 χρόνια. Απλά τα 100 είναι της Ένωσης Ποντίων Σουρμένων, του σωματείου σας, που είναι αυτό που υλοποιεί και παράγει τον πολιτισμό, πατέρα Θανάση, όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό που θέλω να σταθώ και θέλω να πω είναι ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί ως Δήμος, ως χώρα που νομίζω ο σύλλογος αυτός και οι εκπρόσωποι άλλων σωματείων που είναι σήμερα κοντά μας και τους καλωσορίζουμε επίσης, θα το παραδεχτούν. Ότι η δουλειά που γίνεται σε αυτό το σωματείο νομίζω γίνεται σε πολύ λίγα σωματεία πανελλαδικά. Όχι μόνο των Ποντίων, συνολικά. Αλλά αν σταθούμε μόνο για τους Πόντιους, νομίζω αυτό που γίνεται εδώ στα Σούρμενα δεν έχει ομοιό του να συγκριθεί. Ίσως εσείς που ξέρετε να μου πείτε 2-3 παραδείγματα. Και είμαστε λοιπόν πάρα πολύ περήφανοι. Και αυτό που έχει σημασία είναι ότι τα 100 χρόνια τα αποχαιρετούμε, υποδεχόμενοι τα επόμενα χρόνια που έρχονται, όχι μόνο με αισιοδοξία, γιατί βλέπουμε τα νέα τα παιδιά να παίρνουν τη σκητάλη και να την κρατάνε δυνατά στα χέρια τους, αλλά γιατί το 24 είναι και η χρονιά που ξεκινάει η θεμελίωση και οι εργασίες για να κατασκευαστεί το Παγκόσμιο Μέγαρο Ποντιακού Ελληνισμού Σουρμένων, που θα είναι μέσα στο αεροδρόμιο, που είναι το έργο το μεγάλο, το οποίο θα παραλάβει η Ένωση Ποντίων Σουρμένων, για να συνεχίσει όχι μόνο για τα Σούρμενα, όχι μόνο για την Αττική, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για τον παγκόσμιο ποντιακό ελληνισμό, να χτυπάει η καρδιά του εδώ στα Σούρμενα. Παρακαλέσω τον πατέρα Αθανάσιο να κόψει το επόμενο κομμάτι και τις ευχές του. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, αγαπητά μου παιδιά, είμαι κοντά σας εδώ και 39 χρόνια. Ο Θεός με αξίωσε να έρθω σε αυτήν εδώ την ενορία το 1985. Έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους και εδώ και σε όλη μου τη ζωή μου, αλλά πιστέψτε με ότι αυτό που βρήκα στα Σούρμενα είναι κάτι το μοναδικό. Ουδέποτε άλλος σύλλογος, είτε
εξοραϊστικός, είτε παιδοσφορικός, είτε οποιοσδήποτε άλλος έχει τέτοια οργάνωση και τέτοια συνοχή και τέτοια αλληλεγγύη και προσφορά αγάπης. Και αυτό φαίνεται με την πρώτη ματιά. Εάν έρθει κανείς τώρα που δεν μας γνωρίζει και μπει μέσα, θα το δει με την εικόνα, γιατί αυτή η εικόνα που παρουσιάζεται εδώ σήμερα είναι όχι 1000 λέξεις, αλλά χιλιάδες λέξεις. Ευχαριστώ το Θεό που είμαι κοντά σας και παραμένω εδώ. Και πολλές φορές δόθηκε ο πειρασμός για να φύγω από κοντά σας, αλλά ο Κύριος δεν το επέτρεψε. Και τον παρακαλώ να με αφήσει εδώ να περάσω μέχρι το τέλος της ζωής μου. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο, ευχαριστώ τον Δήμαρχό μας, ευχαριστώ όλους εσάς που με πολλή αγάπη δείχνετε κάθε στιγμή της ζωής σας προς το πρόσωπό μου. Ευχαριστώ τον Κύριό μας που μου δίνει ακόμα υγεία και δύναμη και εύχομαι προς τον Σύλλογο κάθε καλό και πάντα επιτυχίες και στον κάθε ένα από εσάς χωριστά και στην οικογένειά του ό,τι καλύτερο. Καλή χρονιά σε όλους και ευλογημένη. Πάντοτε ο ένας να βρίσκεται κοντά στον άλλον και να προσφέρει ό,τι μπορεί, έστω και μια λέξη. Αλλά αυτή η λέξη να βγαίνει μέσα από την καρδιά του, να είναι μέσα από την αγάπη του, να δίδεται προς τους ανθρώπους, όποιος και αν είναι κοντά του, όποιος και αν είναι αυτός. Αρκεί να πιστέψουμε όπως πιστεύουμε ότι αυτός είναι όχι μόνο σώμα, αλλά και ψυχή. Και αυτό που μετράει περισσότερο είναι η ψυχή του καθενός μας. Χρόνια σας πολλά και ευλογημένα και καλή χρονιά. Πρόεδρε μου, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους και συνεχίζουμε με τους παραδοσιακούς μας χορούς.
γράμμανε κάτσα γραφτώσε με τσικάρδια στο αίμα. Γράμμανε κάτσα γραφτώσε με τσικάρδια στο αίμα. Έτσι κόψον και στείλομεν της Πανελλής στο δέμαν. Έτσι κόψον και στείλομεν της Πανελλής στο δέμαν. Και τα κορτσόμα πολλά αγαπώ, την πατρία φοβούμαι. Θα ρισερθενό καιρόν, σωστεύα να κομπούμε. Θα ρισερθενό καιρόν, σωστεύα να κομπούμε. Πνευματικών είπα την αμαρτία. Άτος εγκλωστενή πέμεν πίσω να τα λομία. Άτος εγκλωστενή πέμεν πίσω να τα λομία. Ξέρανε στα γόνατα, με κάψε στην καρδία. Ξέρανε στα γόνατα, με κάψε στην καρδία. Έματσες με το σεμτελιούκ να στην αμαρτία. Έματσες με το σεμτελιούκ να στην αμαρτία μου. Δες πικές με κορδίλ και πόλεμας να γλίτσμε. Δες πικές με κορδίλ και πόλεμας να γλίτσμε. Αν θες με σπίξον γλίσον με κι αν κέντερε να λίτσμε. Αν θες με σπίξον γλίσον με κι αν κέντερε να λίτσμε. Εσπρίναν τα μαλλία, εσπρίναν να το τέρτ πάει και φτάω, να το τέρτ πάει και φτάω. Με τα μαύρα έρθαγω, με τα μαύρα έρθαγω και με τα άσπρα θα πάω. Και με τα άσπρα θα πάω. Που γερνάνα σαποθάν, που γερνάνα σαποθάν, να μη τυραννιέται, να μη τυραννιέται. Όσον το γεράν και πάει, όσον το γεράν και πάει, το κορμί να τλιέται, το κορμί.